Ο σκύλος φημίζεται για την πίστη και την αφοσίωσή του προς τον άνθρωπο. Όπως επίσης γνωστή είναι και η βαρβαρότητα που χαρακτηρίζει ορισμένους συνανθρώπους μας. Ένα παράδεκτο και πέρα από κάθε ανθρώπινη λογική περιστατικό εξελίχθηκε στο Σύσι Λασιθίου, όπου άγνωστοι κρέμασαν ένα σκύλο σε μία ελιά ως ότου ξεψυχήσει. Ντροπή και θλίψη προκαλεί η εικόνα του απαγχωνισμένου σκύλου, με ένα μεγάλο ερωτηματικό να περιπλανάται στις σκέψεις όλων μας για τα αίτια που όθησαν κάποιον να προβεί σε μια τέτοια ενέργεια. Τον κρεμασμένο σκύλο εντόπισαν ανυποψίαστοι εργάτες της περιοχής. Το μεγαλόσωμο ζώο είχε κρεμαστεί κάποιες μέρες πριν, με αποτέλεσμα η μυρωδιά να είναι πολύ έντονη. Ξεκινήσαμε τη δουλειά μας, ανεβήκαμε λίγο παραπάνω και ακούσαμε μια μυρωδιά δηλαδή. Και είπαμε τι είναι, δεν δίναμε και πολύ σημασία γιατί στα χωράφια έτσι είναι οι μυρωδιές. Και μετά που πηγαίναμε κοντά, σε λίγες είδαμε το σκύλο κρεμασμένο σε ένα σύρμα. Και είχε ξεκινήσει γιατί πρέπει να είχε μέρες που ήταν κρεμασμένα. Έχουν περάσει 4 μέρες και ο σκύλος είναι ακόμα κρεμασμένο εκεί στην ελιά. Κανείς δεν έρχεται να το μαζέψει. Ανάστατη είναι και οι κάτοικοι της περιοχής με το νέο περιστατικό βάναυσης, κακοποίησης και θανάτωσης σκύλου. Ντροπή είναι, ντροπή. Αυτός που το έκανε, αυτός θέλει κρέμασμα, όχι το ζώο. Τι του κάνει το ζώο? Ντροπή, έπρεπε να τρέπονται λίγο. Είναι άξιση της μοίρας του να τα βάζουν με τα ζώα. Πολλοί ο κόσμος δεν χαίρεται με κάτι τέτοιο. Αλλά υπάρχουν και άνθρωποι που τα κάνουν όπως βλέπετε, οπότε κάποιοι δεν νοιάζονται κιόλα. Σαν να είναι παιδί. Τόσο πολύ στενοχωριέμαι. Άσχημο πράγμα είναι αυτό. Σαν να σκοτώνεις έναν άνθρωπο. Η εγκληματική αυτή ενέργεια απέναντι σε μία απροστάτευτη ύπαρξη και σε ένα πλάσμα που κάποτε εμπιστευόταν τον άνθρωπο προκαλεί θυμό και θλίψη στους υγιείς και πτώμενους συνανθρώπους μας. Οι φιλοζωικές οργανώσεις καλούν οποιοδήποτε πολίτη γνωρίζει το οτιδήποτε γύρω από κακοποίηση ζώου να το δηλώνει στην αστυνομία. Να πω στον κόσμο ότι δεν πρέπει να φοβάται να καταγγείλει τέτοια περιστατικά στην αστυνομία, η οποία είναι αρρωγός των φιλοζωικών σωματείων και του νόμου τελικά, τελευταία που ψηφίστηκε και που προσαρμόστηκε. Δεν πρέπει να φοβόμαστε, πρέπει να χτυπάμε το κακό στη ρίζα του, γιατί ποτέ κανένας που κακοποιεί ένα ζώο δεν θα σταματήσει εκεί, θα προχωρήσει. Θα παραμείνουμε, κυρίες και κύριοι, στο θέμα για να κουβεντιάσουμε για αυτό το φαινόμενο που το τελευταίο διάστημα δυστυχώς έχει πάρει πάρα πολύ μεγάλες διαστάσεις στην Κρήτη, με δεκάδες περιστατικά. Θα συζητήσουμε με την κυρία Ελένη Ανδρουλάκη από τη Ζωόφιλη Δράση. Καλησπέρα, καλώς ήλθατε. Λοιπόν, να είστε καλά. Το τι μπορεί να οδηγήσει έναν άνθρωπο να κακοποιήσει ένα ανυπεράσπιστο ζώο θα το αφήσουμε στην άκρη, διότι θα πρέπει να εισέλθουμε σε τομείς της ψυχιατρικής τουλάχιστον. Υπάρχει όμως τρόπος για να περιοριστεί έστω αυτό το φαινόμενο? Από ό,τι γνωρίζω υπάρχει ένα συγκεκριμένο νομικό καθεστώς για όσους βασανίζουν ζώα. Έχει εφαρμοστεί ποτέ? Υπάρχει ο νόμος 3170 του 2003, ο οποίος καλύπτει όλες αυτές τις εγκληματικότητες και αναδεικνύει όλα τα συμφέροντα των ζώων. Δυστυχώς όμως προς το παρόν δεν έχει εφαρμοστεί ο νόμος αυτός, μόνο σε μικρά σημεία πλέον. Όσον αφορά τώρα την εγκληματικότητα, το γεγονός αυτό που βλέπουμε, βλέπουμε περίτρανα το πόσο είμαστε αδιάφοροι και το πόσο δεν μπορούμε να αλλάξουμε νοοτροπίες ανθρώπων. Δυστυχώς οι Δήμοι αδιαφορούν. Παρά τις εκκλήσεις μας και παρά τις πιέσεις μας, δεν έχουν κάνει απολύτως τίποτε, ούτως ώστε να ενημερώσουν τον κόσμο, να βοηθήσουν τον κόσμο να καταλάβει. Τα ζώα πραγματικά δεν φταίνε σε κανέναν τίποτα. Αυτό το να βλέπουμε τέτοιες εικόνες σήμερα, στην εποχή του 2011, τη στιγμή που ο άνθρωπος έχει φτάσει στο φεγγάρι, που έχει κατασκευάσει πράγματα που ούτε ο ανθρώπινος νους μπορεί να συλλάβει, είναι αδύνατο να βλέπουμε τέτοιες αποτρόπαιες εικόνες, τέτοιες εγκληματικές πράξεις που κάνουν ορισμένοι άνθρωποι. Πάντως, κυρία Ανδρουλάκη, εγώ θα προσθέσω και το εξής στοιχείο. Κακοποίηση ενός ζώου δεν είναι μονάχα να το κρεμάνε από την ελιά και να το βασανίζουν, όπως είδαμε στη συγκεκριμένη περίπτωση του Σισίου, που μιλάμε για μια απίστευτη θηριωδία. Κακοποίηση είναι και να μεγαλώνεις ένα σκυλί και μετά από μερικά χρόνια, επειδή δεν σου κάνει κέφι να το έχεις στο σπίτι, να το πετάς στο δρόμο. Έτσι δεν είναι?
Και βέβαια από εκεί προέρχονται τα αδέσποτα. Αυτά είναι. Δεν ήρθε το αδέσποτο ξαφνικά ένα πρωί, ξύπνησε και είπε, ας πούμε, «Α, σήμερα τι ωραία λιακάδα, θα πάω να γίνω αδέσποτο». Τα αδέσποτα όλα είναι δική μας υπετιότητα. Εμείς τα δημιουργούμε, οπότε καλό θα είναι όλοι αυτοί που παραπονιούνται για τα αδέσποτα στις πόλεις, στους δρόμους ή οπουδήποτε είναι αυτά, να μην παραπονιούνται, διότι εμείς οι άνθρωποι τα δημιουργούμε, καλό θα είναι να τα βοηθούμε, να προσπαθούμε να τα φροντίσουμε, διότι όταν θα τα φροντίσουμε θα συμπεριφέρονται και αυτά όμορφα. Συνήθως ένα αδέσποτο επιτίθεται όταν πεινάει, όταν έχει ανεπάρκεια τροφής, όταν νιώθει τον κίνδυνο της απειλής, σε αυτές τις περιπτώσεις επιτίθεται. Και γι' αυτό ίσως έχουμε και διάφορα γεγονότα στην πόλη του Ηρακλείου. Καλό θα είναι λοιπόν οι άνθρωποι να μην τα φοβούνται, να τους προσφέρουν έστω και ένα χάδι, γι' αυτά είναι αρκετό. Εσείς, κύριε Ανδρουλάκη, τι εικόνα έχετε για την Κρήτη, πώς ερμηνεύετε το γεγονός ότι τα τελευταία περίπου 2 χρόνια... Εικόνα, θα μπορούσαμε να πούμε, βέβαια προσπαθούμε τώρα, προσπαθούμε τώρα και 4 χρόνια. Όλο και περισσότερα περιστατικά πάντως έρχονται στην επιφάνεια τα τελευταία 2 με 3 χρόνια, σε ολόκληρη την Κρήτη. Σε ένα χρόνο μέσα έχουν μεταφερθεί γύρω στα 350 ζώα από εμάς, από τη ζωόφιλη δράση, έχουν μεταφερθεί σε κτηνιάτρους για κακοποίηση, σε ατύχημα ή οτιδήποτε. Καταλαβαίνετε λοιπόν ότι η κακοποίηση των ζώων δεν περιορίζεται σε ένα μικρό αριθμό. Είναι αρκετά μεγάλος αριθμός. Φανταστείτε ότι ισοδυναμεί με ένα ζώο την ημέρα για όλο το χρόνο. Είμαστε 10 άτομα, προσπαθούμε όσο μπορούμε με όλες μας τις δυνάμεις, από εκεί και πέρα όμως δεν φτάνουμε. Χρειάζεται οι Δήμοι να αναλάβουν τις ευθύνες τους. Για το φαινόμενο της ακραίας μορφής κακοποίησης που παρατηρείται όλο και συχνότερα το τελευταίο διάστημα. Ο εισαγγελέας. Γι' αυτό κάνουμε έκκληση τώρα με το περιστατικό αυτό, ο οποιοσδήποτε γνωρίζει κάτι, γιατί θεωρείται και αυτό συνένοχος από τη στιγμή που τα αποκρύπτει, να μας ειδοποιήσει είτε με ένα email στο zoofilidrasi@gmail.com είτε με ένα τηλεφώνημα στο 6972 44 34 22. Πραγματικά, έστω και αν δεν έχει πιάσει ένα ζώο ποτέ του να το κακοποιήσει, από τη στιγμή που γνωρίζει το γεγονός και ξέρει ποιος το έχει κάνει, είναι συνένοχος. Μάλιστα. Κύριε Ανδρουλάκη, θέλω να σας ευχαριστήσω θερμά. Καλό σας βράδυ.